Γεια σου, Ανάσταση του πάνω κόσμου. Σε παρακαλώ πολύ, μην τα λες αυτά μπροστά. Δεν έχω προλάβει ακόμα να του μιλήσω. Δεν μου είπες να έρθω 10 η ώρα. Εσύ σωστά ήρθες. Μου είπες αγριογούρου νόμου 10 η ώρα να είσαι στο σπίτι. Αγριογούρου μου του λες? Ναι, γιατί τα παίρνω όλα σβάρνα. Εγώ όταν αγαπάω, αγαπάω και όταν σφάζω, σφάζω. Όπα. Έχεις γραφτεί τη γυναίκα και δεν είσαι από πάνω τις 24 ώρες το 24ωρο. Τι είναι, άρρωστη είναι. Να κάτσει. Τι είναι νοσοκόμα, άντρας είναι. Και εν πάση περιπτώσει, αν ήρθε η ώρα να λογομαχήσουμε, κύριε Χασταπέμπορα. Ναι. Εγώ την είδα πρώτος τη γυναίκα αυτή. Και εγώ την είδα τελευταίος. Γάμω την ατυχία μου. Τέλος πάντων, με το να σφάζω μοσκάρια, να καθαρίζω πατσές και τέτοια. Η ζωή έφευγε μέσα από τα χέρια μου. Μέχρι που ξαφνικά ένα πρωί ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω την Ελενίτσα. Αγάπη. Και ξύπνησε μέσα ο βούβαλος που κρυόβατανε τόσο καιρό. Και δεν κοιμάται το βούβολος εύκολα από ό,τι έχω διαβάσει. Ναι. Πότε γίνανε όλα αυτά, ρε παιδιά? Μίτσο, είχα σταματήσει να νιώθω γυναίκα κοντά σου. Πήγες με αυτόν? Όχι, Μίτσο μου, όχι. Μη λες ψέματα. Καημένε, δεν χορταίνω να κάνω έρωτα μαζί της. Από ποια μεριά τη βλέπεις γαμωτό κερατό μου? Τη βλέπω όλα. Έλα από Κάτσε να πάω από εδώ. Γιατί εγώ τη βλέπω τόσα χρόνια από εκεί. μήπως θες το γυαλί? Δεν ξέρω. Δεις τα πράγματα διαφορετικά. Ποια μεριά τη βλέπετε, ρε παιδιά? Ελενίτσα, σε ρωτώ, έχεις κάνει σεξ? 48 φορές μέχρι τα τώρα. Κρατάει και τευτέριο χασάκο. Να σου πω, εσύ 48 φορές δεν είχες πάει με αυτό το κοντό... Πες το κοντοπούταν. Ναι, αυτό. Απάτησες αυτό το άκακο γιασεμί. Τι λέει? Είναι και ποιητής ο Χασάπης. Κάτι δεν βλέπω καλά εγώ. Όλα εδώ πληρώνεται, Μίτσο. Και για να δεις πόσο εντάξει είμαι, πριν πάω στη 49η φορά, σου τον έφερα εδώ, γιατί μέχρι σήμερα ξεπλήρωνα δόσεις. Σαγαλάκι θα έχει την τουλάπα τους. Ποια ντουλάπα θα έχει? Της έχω φτιάξει μια τουλαπάρα, της πήρα 48 καινούργια φορέματα. 3 Louis Vuitton, 18 ζευγάρια παπούτσια ψιλοτάκουνα. Πού θα πας, μωρή, εσύ, με τα ψιλοτάκουνα? Στο γάμο μας, αύριο τυπώνω προσιτήρια. Κάμα δεν έχει πάρει διαζύγιο. Θα το δώσει σήμερα. Γιατί ήρθα εγώ εδώ πέρα. Να μας δώσει την ευχή σου, να μας δώσει και το διαζύγιο, να τελειώνουμε. Ελενίτσα, μόνο μου θα με αφήσει εδώ? 13 χρόνια κοιμάσαι μόνος στον καναπέ. Τώρα με θυμήθηκες. Έτσι μπράβο. Μίλα το ζουμερί μου κοτάτι μου αγριοκάτσικο. Πόση φωτιά κρύβεις μέσα σου, Ελένη. Συγκρατήσου επαμεινώντα. Πρώτα θα μπουν τα στέφανα και ύστερα θα συνεχίσουμε στο κρεβάτι. Αλλά ποια είναι αυτό? Έχουν συσυγωθεί τα διμερείς με το δίπλα. Άκου Καντάστη που το είπε από την αρχή 48 φορές. Έκανε ο άντρας μου με την άλλη, καταλαβαίνεις. Ναι. 48 φορές θα τα αποδώσω κι εγώ με σένα. Και μετά μ' άφησε πάνω στη γλύκα. Τη γλύκα σ' άφησε, Ναι. Τότε να τρελαθώ από τη στέρηση, καταλαβαίνεις.